Αλλάζουμε θέμα. Πάμε και διάθεση. Πάμε με το Μαντράκι στις Σέρες να γνωρίσουμε τον κύριο Θέμη, τον Πουλίδη. Καλημέρα, καλημέρα κύριε τον Πουλίδη. Καλημέρα, τι κάνετε? Είμαστε πάρα πολύ καλά. Εσείς πώς είναι εκεί ο καιρός? Βλέπω λίγη συννεφιά. Υπάρχει, ναι, υπάρχει συννεφιά. Εντάξει, γενικότερα είναι καλά. Λίγο μας τα γυρίζει αυτές τις μέρες, αλλά πάει καλά. Γιατί σύγχρονο, ναι, έχετε βάλει για τους ανθρώπους που μπορεί να μας βλέπουν και να θέλουν να ακολουθήσουν τα βήματά σας. Τι σύγχρονο έχετε βάλει στο χωράφι σας? Να ξεκινήσω με το τελευταίο που με ρωτήσατε. Έχουμε εγκαταστήσει, όπως μπορείτε να δείτε στα δίπλα μας εδώ πέρα, έναν μετεωρολογικό σταθμό, ο οποίος μας βοηθάει να παίρνουμε δεδομένα ατμοσφαιρικά και από το δικό μας το κτήμα και μας βοηθάει πάρα πολύ στην πρόληψη ασθενειών, στην αντιμετώπιση διάφορων εχθρών εντομολογικών, να λαμβάνουμε όλα αυτά τα δεδομένα και να μπορούμε να παίρνουμε πιο άμεσες αποφάσεις. Είναι ακριβό αυτό, άμα θέλει κάποιος να το πάρει? Δεν θα έλεγα ότι έχει πολύ μεγάλο κόστος. Παρ' όλα αυτά, εντάξει, εμείς επειδή ασχολούμαστε πάρα πολύ και με ευρωπαϊκά προγράμματα, μπορέσαμε να το εντάξουμε σε ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα και στην ουσία βοηθηθήκαμε πάρα πολύ από αυτό. Μάλιστα. Να πούμε ότι είναι μια εξαιρετική σκέψη αυτή που έχετε οργανώσει με την βοήθεια του πατέρα σας και τη συνεργασία που έχετε. Ήθελα να ρωτήσω, κάνετε και εξαγωγές? Προς το παρόν όχι. Υπάρχουν πελάτες μας οι οποίοι είναι στο εξωτερικό, μας ζητάνε και τους θέλουμε λιανική στο εξωτερικό. Πάρα πολύ ωραία. Αλλά χοντρικός δεν έχουμε ασχοληθεί ακόμα. Το ευχόμαστε όμως, λοιπόν, μέσα από την καρδιά μας, να συνεχίσετε. Μακάρι να συνεχίσετε με επιτυχία όπως κάνετε μέχρι τώρα. Ο κύριος Θέμης Τομπουλίδης, αγρότης στις Σέρες. Βλέπουμε και την εικόνα κιόλας από τις Σέρες που μας δίνει ζωντανά. Αυτή την ώρα σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε κύριε Τομπουλίδη και καλές δουλειές.